διαφορετικές αναγνώσεις. Η κλασική ανάγνωση είναι φυσικά οι δύο Λάοι, τους οποίους εξημέρωσε με την αγάπη που τους έδειξε ο Παπαδημήτρης και τους οποίους τους σκοτώσανε με βάρβαρο τρόπο, οι βάρβαροι αυτοί οι νεολαίοι, έτσι, οι οποίοι το κάνανε όχι όπως ένα λιοντάρι που τους σκοτώνει για την επιβίωσή του, το κάνανε για την πλάκα τους, για να περάσουν καλά. Οι άνθρωποι έχουν αυτό το χαρακτηριστικό, ότι διαπράττουν το κακό για να κάνουν το κακό. Έτσι, από... Τι να πούμε τώρα, για το κακό τέλος πάντων. Με έναν εγωιστικό τρόπο σαν να θέλουν να δείξουν τη δύναμή τους πάνω στον αδύναμο. Πολύ ωραία, πάρα πολύ ωραία. Ναι, παρ' όλα αυτά, να κάνω λίγο τον δικηγόρο του διαβόλου και επειδή έχω βρεθεί με νέους ανθρώπους πολύ στη ζωή μου, να πω ότι για την άγνοια, αυτό που είπε ο Παπαδημήτρης δεν ξέρανε. Είναι μια ηλικία που ο εγκέφαλος ακόμα δεν έχει διαμορφωθεί. Έτσι, πολλοί νέοι άνθρωποι δεν ξέρανε, το κάνανε για την πλάκα τους, το κάνανε για να το Είναι όμως σαντισμός το πράγμα, είναι σαντιστικό. Είναι σαντιστικό. Δεν τους δικαιολογεί, δεν είπα ότι τους δικαιολογεί, απλώς θέλω να πω ότι ναι, πράγματι δεν ξέρανε. Δεν μπορούσαν να συνειδητοποιήσουν, όπως και πάρα πολλές φορές. Δεν μπορούμε να συνειδητοποιήσουμε την βαρύτητα των πράξεών μας, γιατί κάνουμε πράγματα τα οποία δεν τα συνειδητοποιούμε. Νομίζω ότι έτσι και εδώ, δηλαδή αυτά τα παιδιά τα συζητούσε ίσως κάποιος. Όμως το ένστικτο του να σκοτώσεις κάποιο πλάσμα της φύσης απλώς και μόνο για να το διασκεδάσεις, σαντιστικά, είναι το χειρότερο πράγμα, είναι βαρβαρότης. Είναι βαρβαρότης, είναι βάρβαροι αυτοί οι άνθρωποι, έτσι. Δεν είναι απολυτισμένοι. Και όμως δεν υπήρχε καμία συνέπεια για το που κάνανε. Τώρα το θεωρήσαν πρώτα φυσιολογικό. Τι κάνανε, σκοτώσαν δύο κλάδους. Και όμως στερήσαν τον Παπαδημήτρη τη δυνατότητα να ζήσει ευτυχισμένα τέλος πάντων ή τέλος πάντων διαποιητικά τα τελευταία χρόνια της ζωής του, έτσι. Γιατί φυσικά χωρίς κανέναν, όλος μόνος και έτοιμος σε αυτό το νησί, θα μαλαζώσει τι άλλο θα κάνει. Λοιπόν, είναι ένα πολύ στενάχωρο διοίκημα, έτσι, το οποίο μπορεί να μας δημιουργήσει διάφορα συναισθήματα από πικρία, από θυμό για τα παιδιά, από συμπόνια για τον... Τι συναισθήματα σας γεννάει εσάς από το διοίκημα? Ναι. Το οποίο το έχουμε ξαναπεί και πριν, είναι επαναλαμβανόμενη. Είναι επανάληψη, είναι και ένα μοτίβο. Αυτές οι λέξεις είναι όλο το ίδιο. Ναι, γιατί είναι οι τελευταίες λέξεις και έτσι έχουμε δει και πιο πριν. Ναι, είναι το θέμα του διήγηματος. Εδώ λέει ακριβώς τι υποστηρίζεται όλο το διήγημα. Βέβαια. Το διήγημα έχει και μια οικολογική ανάγνωση, έτσι, διότι στους λαούς βλέπουμε συμβολίζουν τη φύση. Και είναι για την καταστροφή της φύσης την οποία την έχει φέρει ο άνθρωπος. Όπως σκοτώσαν τους λαούς, έτσι καταστρέψαμε τη φύση. Έτσι. Για πλάκα. Για πλάκα, για την πλάκα μας, ακριβώς έτσι. Για το κέρδος. Θα δώσουμε τη σωστή του διάσταση. Ναι. Ναι. Οι απλοί άνθρωποι που πετάνε έξω από το παράθυρο του αυτοκινήτου, το πλαστικό, ναι, εκεί είναι πολύ μεγάλη διάσταση του κέρδους. Θα μου επιτρέψετε να πάρω και μια διάσταση αυτό. Είναι πόσο τραγικό και συγκλονιστικό όλο αυτό και πόσο πίκρα, γιατί εγώ με πίκρα πραγματικά βγαίναμε το ζήτημα. Κάθε φορά, έτσι, νιώθω να μαυρίσει η ψυχή μου. Γιατί το έχω διαβάσει πολλές φορές και κάθε φορά μαυρίσει η ψυχή μου. Από την άλλη όμως να πω το εξής. Πόσο μεγάλη είναι ο αυτός ο Παπαδημήτρης. Δηλαδή από τη μια έχουμε το σκοτεινό, έτσι, και από την άλλη έχουμε αυτή τη λεκτική φωτεινή προσωπικότητα του Παπαδημήτρη. Παπαδημήτρης, αν είναι εντάξει, τώρα το πάθησα. Νομίζω ότι θα με συγχωρήσει πραγματικά έτσι. Δηλαδή είναι μεγαλύτερη προσωπικότητα, αλλά αυτή η εσωτερική καλή ηρεμία, ο ένας άνθρωπος που βασανιστεί τόσο πολύ,
Και όμως να καταλαβαίνει και όμως να δείχνει τόση αγάπη στα πλάσματα της φύσης, πιο πλάριος και το ποιος από εμάς θα σκεφτόταν τώρα να εξημερώσει του πλάρους. Έτσι, τα παιδιά, τα νέα παιδιά με μια τεράστια διαφορά ηλικίας που θα έλεγε κάποιος ένα κολόπεδο στην οποία την έκφραση. Έτσι, η κατανόηση, η συναίσθηση και τη στιγμή δεν καταλαβαίνει. Έτσι, μεγαλείο πραγματικά, μεγαλείο ψυχής. Οπότε δεν έχουμε από τη μια όλο αυτό τον άδρο και το πραγματικά και εγώ αυτό το συναίσθημα. Αλλά απ' την άλλη, γιατί να μην δούμε λίγο και το πραγματικά με το μεγαλείο της ψυχής, γιατί σε αυτόν τον κόσμο δεν είναι μόνο το ένα, είναι και το άλλο. Έχουμε τις χωρινές δυνάμεις, αλλά έχουμε και τις δυνάμεις του φωτός και τις δυνάμεις της ζωής και το καλό, έτσι, για το οποίο παλεύουμε όλοι μας. Γιατί να μην το δούμε λοιπόν και αυτό, έτσι. Γιατί ο ήρωας αυτό είναι τελικά. Πάντα είναι διαφορετικά τα ζεύγια. Ο ήρωας είναι αυτό. Και να κάνει και λίγο βιογραφική κριτική, βέβαια και ο Βενέσης σε μια πολύ πονεμένη ζωή, ήταν πρόσφυγας από τη Μικρά Ασία και γενικότερα έχει μια μελαγχολία η οποία το κατέτρεχε σε όλη τη ζωή. Ήταν και ευάλωτος στα πράγματα εργασίας. Ευάλωτος στα πράγματα εργασίας και αυτή η μελαγχολία, τα βασανιστήρια της ζωής, τα βλέπουμε και στην πρόοδο. Αν διαβάσει κανείς και το νούμερο 31.328. Ναι, βεβαίως, βεβαίως. Λοιπόν, να σας πω ότι η δομή των μαθημάτων είναι κάπως έτσι. Ξεκινάμε με θεωρία, σήμερα δεν είχαμε χρόνο πολύ για θεωρία, μετά προχωράμε στην ανάλυση ενός διηγήματος